Δεν έχω πρόβλημα να κρυθώ. Ο καθένας άνθρωπος έχει το προσωπικό του φίλτρο. Φίλτρο το μεγαλύτερο είναι το τι φίλτρο έχουμε εμείς μέσα μας. Τα φίλτρα αυτά που κάνουν κριτίδα να μην φαίνεται δεν είναι πραγματικά φίλτρα. Συμφωνώ. Δεν έχω να κρύψω τίποτα, όχι. Δεν σημαίνει ότι ό,τι είναι πάνω μου μ' αρέσει. Μεταφορικά, αν τώρα βγάλω τα ρούχα μου και είμαι γυμνή, δεν σημαίνει ότι μ' αρέσουν όλα τα κομμάτια του σώματός μου. Αλλά να κρύψω, δεν έχω να κρύψω. Δεν φόρεσα ποτέ παντελόνι για να μην φορέσω φούστα και να μην φανεί η ψωρίαση. Δεν είναι κάτι που χαίρομαι που το βλέπω. Δεν μ' αρέσει, αλλά αυτό είναι. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να δεις τα πόδια μου γεμάτα ψωρίαση. Έχω πρόβλημα να δεις την ψυχή μου γεμάτη ψωρίαση. Όταν οι άνθρωποι προσπαθούν να κρύψουν με make-up ή με τίποτα, ή με τα φίλτρα στο Instagram, προσπαθούν να κρύψουν τις ατέλειες του σώματός τους, αλλά δεν έχουν κανένα πρόβλημα να έρθουν να σου πούν ή θα κάνεις αυτό που θέλω ή θα κάνω τα πάντα για να μην ξαναβρεις δουλειά στην πόλη. Δεν έχουν πρόβλημα να το πούν αυτό και έχουν πρόβλημα να φανεί αν έχουν ψωρίαση στο δέρμα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι το προσωπικό τους φίλτρο είναι χαλασμένο. Έχουν λάθος φίλτρο. Άνθρωπο που έχει ψωρίαση λεύκη, πέρασε καρκίνο, έκανε αποβολή, χώρισε από το σύζυγο ή τη σύζυγό του, είναι γκέι, είναι φτωχός. Δεν έχεις πρόβλημα. Δεν επηρεάζει εσένα. Αν έχω εγώ ψωρίαση στο πόδι μου, δεν επηρεάζει εσένα. Έτσι είναι. Αν έχω ψωρίαση στην ψυχή μου, σίγουρα θα σε επηρεάσει.